μηνύματα της Πρωτομαγιάς στη συνείδηση της εργατικής τάξης, που δηλώνει η 1η Μάη δεν είναι αργία, είναι απεργία, είναι η κόκκινη μέρα της εργατιάς, είναι η ματωμένη μέρα των εργατών του Σικάγο, είναι η ματωμένη μέρα των εργατών όλου του κόσμου. Είναι η Πρωτομαγιά του 44, που οι 200 κομμουνιστές της έγραψαν με το αίμα τους στο κεφάλαιο της ιστορίας που δεν σβήνει ποτέ. Εργαζόμενοι, αυτοαπασχολούμενοι, φτωχοί αγροτιά, νεολαία και γυναίκες διαδηλώνουν μαζί, διότι η επίθεση που έχει εξαπολύσει το μπλοκ κυβέρνησης μεγάλου κεφαλαίου Τρόικας δεν αφορά μόνο την εργατιά, αλλά το σύνολο των πλατιών λαϊκών στρωμάτων που υποφέρουν. Η φοροαφέμαξη, τα χαράτσια, η ανεργία, η διάλυση των εργασιακών σχέσεων, τα λουκέτα στα μικρομάγαζα, το ξεκλήρισμα των φτωχών αγροτών, οι μανολάδες είναι απότοκα της ίδιας επίθεσης, των ίδιων πολιτικών επιλογών, της εξυπηρέτησης, της ανάκαμψης της οικονομίας που βολεύει τα μονοπόλια. Τα κοράκια που έχουν πέσει πάνω στην εργατική τάξη για να τσακίσουν κάθε της δικαίωμα είναι τα ίδια που αξιοποιούν την κρίση του δικού του συστήματος για να βγουν ευνοχισμένα, ενισχυσμένα απέναντι στους ανταγωνιστές τους. Είναι οι καπιταλιστές, όπως και αν ονομάζονται, επενδυτές στη γη, κεφαλαιούχοι στη βιομηχανία, ομάδες παραγωγών στη γεωργία, μεγαλοξενοδόχοι, τουριστικοί πράκτορες. Έχουν μαζί τους το κράτος τους, τις κυβερνήσεις τους, τα κόμματά τους. Οι εργάτες ζητάνε δουλειά με πλήρη δικαιώματα. Οι άνεργοι έχουν ανάγκη άμεσης προστασίας. Οι καπιταλιστές επιβάλλουν τσακισμένα μεροκάματα και επιδιώκουν να χρησιμοποιήσουν τους άνεργους σαν παμπούλα για όσους έχουν ακόμα μεροκάματο. Αναρωτιόνται πώς, ενώ έχουν φτάσει τους εργάτες να δουλεύουν ξανά ήλιο με ήλιο, αντί να πάνε την άλλη μέρα χαρούμενοι στη δουλειά, αυξάνονται οι αιτήσεις για νοσοκομιακή περίθαλψη. Υπάρχουν βέβαια και αυτοί που εύχονται να αυξηθούν οι πιθανότητες, όσα γερόδια δεν πέθαναν το χειμώνα, να πεθάνουν την άνοιξη. Τα δημόσια οικονομικά δεν αντέχουν τόσες πολλές συντάξεις. Οι συντάξεις μαϊμού που η κυβέρνηση έκανε σημαία για να τσακίσει όλα τα ασφαλιστικά δικαιώματα, έστρωσε χαλή στην κυβέρνηση να επιβάλλει σε κοντά 4,5 εκατομμύρια συνταξιούχους μείωση των συντάξεων, μείωση παροχών υγείας και πρόνοιας. Το πραγματικό πρόβλημα αργά ή γρήγορα βγαίνει στον αφρό. Και αυτό είναι η μία μετά την άλλη η απαλλαγές στο κεφάλαιο και από κοντά η εισφοροδιαφυγή. Είναι η ανασφάλιστη εργασία που ευνοείται από την κυβέρνηση με πολιτικές αποφάσεις τύπου States, αλλά και από τη διαρκώς αυξανόμενη υποστελέχωση του ΙΚΑ που αδυνατεί να ελέγξει τα σύγχρονα κάτεργα. Είναι η αρπαγή των αποθεματικών, είναι το γκρέμισμα των ταμείων. Πρώτο πυλόν βρίσκεται η νέα επίθεση στα ασφαλιστικά δικαιώματα και στις συντάξεις των εργαζομένων, των αυτοαπασχολούμενων, των αγροτών. Η τρικομματική κυβέρνηση, στο όνομα για πολλωστή φορά της δίθεν διάσωσης των ασφαλιστικών ταμείων, σχεδιάζει και νέα σφαγή των συντάξεων και των παροχών. Ενώ τα αιτήματα είναι απλά και μπορούν σήμερα να ικανοποιηθούν. Δουλειά για όλους, με πλήρη δικαιώματα. Μισθός που να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις αναπαραγωγής της εργατικής δύναμης. Σύνταξη έγκαιρα, πριν ο άνθρωπος γίνει τρόφιμος στο προθάλαμο ενός γραφείου κηδιών. Αποκλειστικά δωρεάν παιδεία, υγεία, πρόνοια για όλους. Ανάπτυξη σε όλα εκείνα που μπορούμε και χρειάζεται να παράγουμε για την κάλυψη των σύγχρονων λαϊκών αναγκών. Αυτά για να γίνουν όμως πρέπει να φύγει από τη μέση η παράμετρος καπιταλιστικό κέρδος. Και για να συμβεί αυτό απαιτείται να πάρουν την εξουσία στα χέρια τους η παραγωγή του πλούτου, χωρίς να αφήσουν να υπάρξει στον αυλό γυρό τους ούτε ψήγμα από σπέρμα εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Δηλαδή να είναι οι ίδιοι οι κάτοχοι της παραγωγής. Σε αυτό το σημείο συναντούν οι σημερινές ανάγκες των εργατών τις ανάγκες της ιστορίας. Σε αυτό το σημείο ξεκινάει η συζήτηση για το πώς θα οργανωθεί η πάλη των εργατών.
έτσι που να οδηγεί στην εξαφάνιση των εκμεταλλευτών. Σε αυτό το σημείο οι σημερινές ανάγκες παίρνουν άλλο περιεχόμενο, κοιτώντας πίσω τους καπνεργάτες της Καβάλας, τους νεκρούς της Θεσσαλονίκης των 36. Συναδέλφες και συνάδελφοι, η καπιταλιστική κρίση βαθαίνει και δεν φαίνονται σημάδια ανάκαμψης. Έχει γίνει κουρέλι όλη η προπαγάνδα για την Ευρώπη, σπίτι των λαών, ή το μέσα έξω από την Ευρωζώνη. Με αυτό ή με τον άλλον διαχειριστή για τα λαϊκά στρώματα σε όλο το οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα πράγματα θα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Ο μόνος που μπορεί να βάλει φρένο είναι ο ίδιος ο οργανωμένος λαός σε μια κατεύθυνση αποδέσμευσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση με λαϊκή εξουσία για τη δική του λαϊκή οικονομία. Πλαστό είναι και το δίλημα χρεοκοπία ή λιτότητα, με το οποίο επιχειρούν να καλλιεργήσουν ελπίδα ότι έστω και με αβαρίες μπορεί το σύστημα να βγει από την κρίση. Τα διλήμματα αυτά επιχειρούν να κρατήσουν στο απειρόβλητο το κρίσιμο, ότι το σύστημα έχει φάει τα ψωμιά του. Άμεσα, για να μπει πράγματι ένα φρένο, επήγει η συσπήρωση των εργατών στα σωματεία, στις επιτροπές, στους συλλόγους, να υπάρξει ασπίδα αλληλεγγύης, να μην πληρώσουν άλλο οι λαϊκές οικογένειες, να υπερασπιστούν δικαιώματα που κατακτήθηκαν με πολύ σκληρούς αγώνες. Τέρμα πια στις αυταπάτες. Τις πληρώσαμε ακριβά. Ιδάλλως θα έχει σαμαράδες που θα διακηρύσουν κατά καιρούς ότι η Ελλάδα αλλάζει. Ιδάλλως θα βγαίνουν κάποιοι κουστούμαρισμένοι και θα λένε: δεν είναι όλες οι φράουλες ματωμένες. Κι όμως, ματωμένα είναι όλα τα γεννήματα της γης, όταν μεσολαβεί στην παραγωγή τους η εκμετάλλευση της εργατικής δύναμης. Η προκλητική ζωή των εκμεταλλευτών μαρτυρά την άβυσσο που χωρίζει αυτόν που από τον ιδρώτα του πασχίζει να ταΐζει τα παιδιά του, από εκείνον που ακριβώς γιατί εκμεταλλεύεται εργάτες, ξοδεύει ξένο ιδρώτα για να εδραιώσει την κυριαρχία του. Αυτοί που διέταξαν τους πυροβολισμούς κατά των Μπαγκλαντέζων εργατών στη Μανολάδα και εκείνοι που αξίωσαν να δουλεύουν οι εργάτες στο Ράνα Πλάζα του Μπαγκλαντές μέχρι να θαυτούν ζωντανοί κάτω από το κτίριο των κλωστεφαντουργίων που κατέρευσε, είναι οι ίδιοι ακριβώς. Το γεγονός ότι αλλάζουν ονόματα των επιχειρηματιών του κάθε παραδείγματος καμιά σημασία δεν έχει. Είναι μια τάξη κυφήνων που στηρίζει την ύπαρξή της στην εκμετάλλευση των εργατών. Το κυνήγι του κέρδους τους εξαγριώνει, τους κάνει ακόμα χειρότερους, όσο δεν συναντούν απέναντί τους ένα ρωμαλαίο ταξικό εργατικό κίνημα. Εκατομμύρια εργάτες μπορούν σήμερα να δουλέψουν στα χωράφια με πλήρη δικαιώματα για να εξασφαλίσουν τη διατροφή όλου του πληθυσμού. Έτσι και εκατομμύρια εργάτες μπορούν να δουλεύουν στα εργοστάσια για την κοινωνική ευημερία. Και στη μια και στην άλλη περίπτωση εμπόδιο είναι η ιδιοκτησία στη γη και τα μέσα παραγωγής. Είτε στη στεριά είτε στη θάλασσα αυτός ο νόμος επικρατεί. Για δείτε τους εφοπλιστές, έχουν την απόλυτη στήριξη των εκάστοτε κυβερνήσεων, των δικών τους κυβερνήσεων. Στέλνουν στα πλοία τζάπα ναυτεργάτες, καταστρατηγώντας συλλογικές συμβάσεις. Ο εργάτης λοιπόν της στεριάς διαβάζει για 800 και 1000 ευρώ και καλείται να πιστέψει ότι αυτοί οι μισθοί αναφέρονται σε κάποιους προνομιούχους, αφού στη στεριά ο μισθός είναι ήδη κάτω από τα 500. Κανείς όμως δεν θα πει στον εργάτη της στεριάς ότι ο ναυτικός είναι 24 ώρες μέσα στο πλοίο. Δουλεύει δηλαδή ακόμα και την ώρα που κοιμάται. Κανείς δεν θα πει στον εργάτη της στεριάς ότι από την παρουσία και μόνο των ναυτεργατών επάνω στο πλοίο οι εφοπλιστές βγάζουν αμύθιτα πλούτη. Κανείς δεν θα πει στον εργάτη της στεριάς ότι ο εφοπλιστής, επειδή τα πλοία ακριβώς τα κινούν οι ναυτεργάτες, κερδίζει ακόμα και τότε που το σύστημα έχει πρόβλημα. Όπως κανείς δεν θα πει στον εργάτη ότι αυτοί που εμφανίζονται να κλαίνε για την αδικία των ρουσφετιών και ζητάνε απολύσεις των συμβασιούχων, είναι αυτοί ακριβώς που τα επέβαλαν. Η δική τους εξουσία είναι αυτή που τα στηρίζει και στηρίζεται στον ρουσφέτη.
το οποίο με τη σειρά του είναι αποτέλεσμα ενός άγριου εκβιασμού των εργατών εκεί που πονάνε. Ότι πρέπει δηλαδή να πουλήσουν την εργατική τους δύναμη για να ζήσουν, για να διαιωνίσουν την εξουσία τους οι καπιταλιστές, καταγγέλουν τα παλιά τους φέτια για να αντικαταστήσουν με νεότερα, για να αυξήσουν δηλαδή τη βάση των εκβιασμένων εργατών. Όμως οι εργάτες, είτε με διαγωνισμό, είτε με ρουσφέτη, έχουν δικαίωμα σε μόνιμη δουλειά. Όλοι οι εργάτες. Η λύση δεν είναι οι απολύσεις, αλλά η μόνιμη και σταθερή δουλειά, με πλήρη δικαιώματα για όλους. Μόνο από τέτοια αφετηρία οι εργάτες έχουν ελπίδα να αντιμετωπίσουν τον αντίπαλο. Αλλά αυτό σημαίνει να σπάσεις αυγά. Σημαίνει να διεκδικήσεις μια οικονομία που για τα δικά σου συμφέροντα και άρα μια εξουσία που να μπορεί να επιβάλλει αυτή την οικονομία. Και όχι την οικονομία του καπιταλισμού που γεννά νέους επικίνδυνους για την ειρήνη ανταγωνισμούς, για τους δρόμους και τις πηγές ενέργειας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, με την Κύπρο, το Ισραήλ, την Τουρκία και την Ελλάδα, αλλά και μεταξύ των ισχυρών ιμπεριαλιστικών κέντρων, ΗΠΑ, Ρωσία, Ευρωπαϊκή Ένωση και των μονοπωλίων. Τα νέα νούμερα τηλεθέασης λόγω Τσοχαντζόπουλου δεν αλλάζουν και δεν σβήνουν την πραγματικότητα έξω από τα τηλεοπτικά πλατό, όπου παιδιά θα εγκαταλείψουν το σχολείο, μανάδες θα τσακίσουν γόνατα πλένοντας σκάλες, παππούδες θα κάνουν τα πάντα για να μην εγκαταλείψουν το μάτι του το κόσμο, καθώς η σύνταξή τους είναι το μόνο εισόδημα για πλήστες των οικογενειών των ανέργων. Για την κυβέρνηση, η ανάσχεση της ανεργίας περνάει πάνω από τα πτώματα των εργαζομένων και των ανέργων. Σύμφωνα με τροπολογία που ψηφίστηκε στο πολυνομοσχέδιο, μετά από πρόταση του ΠΑΣΟΚ, άνεργοι θα απασχολούνται στα ολιγόμενης διάρκειας προγράμματα κοινοφελούς χαρακτήρα από πόρους του ΕΣΠΑ, που ο ΑΕΔ θα μπορεί να καταρτίζει πλέον όχι μόνο σε δήμους και περιφέρειες, αλλά και σε νοσοκομεία και σε σχολιά. Οι αμοιβές που θα παίρνουν θα είναι 19,6 ευρώ ημερεσίως και όχι μεγαλύτερες από 490 ευρώ το μήνα για τους ωφελούμενους ηλικίας 25 ετών και άνω και 17,1 ευρώ για αυτούς που είναι κάτω των 25. Λίγες μέρες μετά την προκλητική παρέμβαση των μεγαλοβιομηχάνων που χαρακτήρισαν την Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, ξεπερασμένη και αναχρονιστική, η συγκυβέρνηση ανοίγει ακόμα πιο διάπλατα το δρόμο για διεμβόληση του πενιχρού κατώτατου μισθού και μεροκάματου. Έτσι η συγκυβέρνηση καλεί άνεργους να προσφέρουν ολιγόμηνη εργασία πλήρους απασχόλησης 8 και πλέον ωρών με το επίδομα ανεργίας και θεωρούνται ωφελούμενοι άνεργοι. Με άλλα λόγια, τους λέει ότι χρωστάνε και χάρη που θα δουλέψουν για λίγους μήνες παίρνοντας ψίχουλα. Χτυπάνε μόνιμη και σταθερή εργασία. Περιορίζουν την ισχύ των συλλογικών συμβάσεων. Υπονομεύουν κοινωνικές υπηρεσίες. Χιλιάδες ξενοδοχοϋπάλληλοι και εργαζόμενοι στον τουρισμό μένουν χωρίς επίδομα μόλις κλείσουν τα σύγχρονα κάτεργα με την εφαρμογή του νόμου που απλά σου λέει ότι θα σου πετά τα ψίχουλα του επιδόματος κάθε 3 χρόνια. Η πρώτη συνάντηση εργοδοτικών οργανώσεων και ΓΕΣΕΕ για τη νέα συλλογική σύμβαση ήταν αποκαλυπτική. Πάει πολύ ο κύριος Δασκαλόπουλος να μιλάει για την ανεργία και τον κίνδυνο οι εργάτες να χάσουν τη δουλειά τους. Ποιος άραχε διώχνει τους εργάτες από τη δουλειά και τους πετάει στην ανεργία? Ποιος δεν πληρώνει το μισθό και χιλιάδες εργάτες, αν και δουλεύουν, είναι για μήνες απλήρωτοι? Ποιος κατακλέδει και δεν αποδίδει στο ΙΚΑ τις παρακρατημένες από τους εργάτες ασφαλιστικές εισφορές? Ποιος μεταφέρει στο εξωτερικό τις επιχειρήσεις του όταν τα κέρδη που απομιζά από την εκμετάλλευση των ντόπιων εργατών τα θεωρεί μη επαρκή? Μήπως δεν είναι τα αξιοσέβαστα μέλη του ΣΕΒ, του οποίου ο Δασκαλόπουλος είναι πρόεδρος? Μήπως δεν είναι τα μέλη του ΣΕΤΕ, του νέου συνομιλητή και καθοδηγητή της κυβέρνησης, που ντόπιοι και όλες οι μεγαλοεπιχειρηματίες του νησιού μας ζητοκράβγαζαν για την είσοδό του
στο κλαμπ των ισχυρών. Μήπως δεν είναι οι τουριστικοί πράκτορες του νησιού που λίγο έλειψε να μας πούν ότι αυτοί είναι που είναι εκμεταλλευόμενοι. Είναι τραγικοί. Είναι κρυμμένοι πίσω από τις γραβάτες υπαλλήλων τους και επιδιώκουν να φορέσουν αγκάθινα στεφάνια στα δικαιώματα των εργαζομένων οδηγών στα λεωφορεία που διεκδικούν συμβάσεις. Είναι αδίσταχτοι, καταστρέφουν οικογενειάρχες και χρησιμοποιούν απεργοσπαστικό μηχανισμό για να εκφοβήσουν. Δεν τολμούν να ομολογήσουν ότι αυτό που θέλουν δεν είναι διαπραγμάτευση, αλλά σκλάβους να δουλεύουν διαρκώς με αμοιβές που ορίζει η αδιφαγία τους για κέρδη. Αν νομίζουν λοιπόν αυτοί ότι δηλιάσαμε και το βάλαμε κάτω, τους απαντάμε ότι η ιστορία ζει τα κυλοπονέματά της, γι' αυτό να προσέχουν. Βιομήχανοι και κυβέρνηση στέκονται στην ίδια πλευρά και όχι απέναντι, όπως καμώνονται να την παρουσιάζουν ως εύκη γεσαιέ. Όταν το ταξικό αντίπαλο τον εκμεταλλευτεί, τον αναγορεύει σε κοινωνικό εταίρο. Στο έδαφος αυτής της κοινωνικής ειρήνης, των δίθεν κοινών συμφερόντων, οδηγηθήκαμε σήμερα βιομήχανοι να δηλώνουν προκλητικά για την συλλογική σύμβαση ότι είναι ξεπερασμένη. Για τους εργάτες που αμείβονται με τους κατώτερους μισθούς, ποτέ αυτές οι συμβάσεις δεν αντιστοιχούσαν και δεν ικανοποιούσαν τις ανάγκες τους. Γι' αυτό και το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο, οι δυνάμεις που συσπυρώνονται σε αυτό, πάντα ασκούσαν κριτική στην πλειοψηφία της ΓΕΣΕΕ. Έδωσαν αγώνες, οργάνωσαν απεργίες για να αποσπαστούν μεγαλύτερες αυξήσεις, να υπογραφούν όσο γίνεται καλύτερες συμβάσεις. Χωρίς αυτούς τους αγώνες, χωρίς αυτή την ταξική γραμμή από τις δυνάμεις του ΠΑΜΕ, χωρίς το πνεύμα της αντίστασης και της σύγκρουσης με το κεφάλαιο, τα πράγματα σήμερα θα ήταν ακόμα χειρότερα. Και για να μην γίνουν χειρότερα από εδώ και πέρα, χρειάζεται να ενταθούν οι αγώνες, να οργανωθεί η πάλη που θα αγκαλιάσει ολόκληρη την εργατική τάξη, έχοντας σταθερό μέτωπο ενάντια στα μονοπόλια και τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, ντόπιους και ξένους. Γιατί δεν πρέπει να υπάρχει η παραμικρή αμφιβολία ότι η επίθεση των βιομηχάνων δεν πρόκειται να ανακοπεί. Δεν τους αργεί, δεν τους αρκεί ούτε η κατάργηση της σύμβασης, ούτε η μέχρι τώρα μειώσεις μισθών, ούτε η διάλυση των κλαδικών συμβάσεων. Στόχος τους παραμένει η σύναψη μόνο ατομικών συμβάσεων ή επιχειρησιακών με τις γνωστές ενώσεις προσώπων, δηλαδή τους ανθρώπους των αφεντικών μέσα στις επιχειρήσεις, όπως τα ξενοδοχεία Κυπριώτη και Ζαχαριά, που φτιάχνουν τραστ και στέλνουν νύχτα τους καλοπληρωμένους τους διευθυντές να πείσουν το σερβιτόρο που παίρνει 700 ευρώ να σώσει την επιχείρηση με την υπογραφή σε επιχειρησιακή σύμβαση που κανείς δεν τη γνωρίζει. Όπως την μεγάλη δύναμη του τουρισμού, τα Μίτσις Hotels, που ακόμη δεν εξόφλησε τα περσινά δεδουλευμένα και μια σειρά άλλων. Οι όποιες θέσεις εργασίας δημιουργηθούν στο μέλλον, όπως διαφημίζει η κυβέρνηση, θα είναι θέσεις με μισθούς των 300 και 400, με την ευελιξία να σπάει κόκαλα. Αυτό απαιτεί άλλωστε και ο πρόεδρος του ΣΕΦ, θέτοντας τη νέα ατζέντα. Αυτό θέλουν και οι τουριστικοί πράκτορες της ΚΟ. Οι δούλοι του 21ου αιώνα είναι υποχρεωμένοι μόνοι τους να σπάσουν τις αλυσίδες, χωρίς αυταπάτες, για συμμαχία με τμήματα της αστικής τάξης. Έχουν συγκεντρωμένη αρκετή εμπειρία. Πρακτικά, αυτό σημαίνει καθημερινή εκπαίδευση της τάξης μας στην ικανότητα να πάρει στα χέρια της τις μηχανές. Αυτή η αποστολή δεν μπορεί να ανατεθεί σε ενδιάμεσους. Το μήνυμα της Πρωτομαγιάς είναι φάρος για τους σημερινούς αγώνες ενάντια στην πολιτική που πτωχεύει το λαό, που τον ρίχνει στη φτώχεια και την ανεργία. Στις σημερινές συνθήκες υπάρχουν αιτήματα αναχέτησης της επίθεσης που απαντούν στις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες. Αιτήματα που πρέπει να γίνουν κτήμα των εργαζομένων, να μπουν στη ζωή των σωματείων, να παλεύονται χωρίς ιτοπάθεια στους τόπους δουλειάς. Γιατί σήμερα οι επιλογές του καπιταλισμού είναι φρικτές. Συνάδελφε, κατάλαβε το επιτέλους. Ο καπιταλισμός δεν είναι απλά επικίνδυνος και καταστροφικός.
είναι ο ίδιος κίνδυνος και καταστροφή. Ο καπιταλισμός είναι για τους καπιταλιστές, δεν είναι για σένα και για μένα. Τσάκισέ τον και σχεδίασε άλλη πορεία. Μπορείς πραγματικά να διαλέξεις και να παλέψεις. Στο κόκκινο δρόμο των εργατών του Σικάγου και των αγωνιστικών παραδόσεων του λαού μας, συνεχίζουμε ανυποχώρητα για την οργάνωση του λαού μας. Ζήτω η εργατική Πρωτομαγιά! Εργατή μπορείς και αν το καταλαβείς, θα γίνεις ο κυρίαρχος του πλούτου που παράγεις. Εργατή μπορείς και αν το καταλαβείς, θα γίνεις ο κυρίαρχος του πλούτου που παράγεις. Η Πρωτομαγιάτικη Απεργιακή Συγκέντρωση που πραγματοποιήθηκε σήμερα, Τετάρτη, 1η Μαΐου 2013, στην Πλατεία Ελευθερίας από το Εργατικό Κέντρο Βορείου Συγκροτήματος Δωδεκανήσου και άλλους μαζικούς φορείς, συμφώνησε στο παρακάτω ψήφισμα. Η Πρωτομαγιά είναι μέρα αγώνα. Μέρα διεθνίστικης αλληλεγγύης βαμμένη με το αίμα των εργατών του Σικάγου, των αμέτρητων θυσιών και των αναρρύθμιτων ηρώων της εργατικής τάξης που έπεσαν στις συγκρούσεις της ταξικής πάλης. Μέρα που οι εργάτες σε όλο τον κόσμο δείχνουν τις ροχθιές τους, επιδεικνύουν στους εκμεταλλευτές τη δύναμή τους. Μέρα που προβάλλονται τα σύγχρονα αιτήματα των εργαζομένων για αξιοπρεπή ζωή. Αιτήματα ανακούφισης της εργατικής οικογένειας από τα βάρβαρα μέτρα των μονοπωλίων και του πολιτικού προσώπου τους. Σήμερα ανατρέπεται